Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Άττικα. Πάμε να δούμε την επικαιρότητα σε τίτλους. Με το δάχτυλο στην Σκανδάλη, ο Ισραηλινός στρατός περιμένουν το πράσινο φως για να ξεκινήσει η χερσαία επιχείρηση. Για ποιον λόγο οι Ηνωμένες Πολιτείες συγκρατούν το Ισραήλ? Τι συζήτησαν Μητσοτάκης και Νετανιάχου στο Τελ Αβίβ κατά την επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού? Στα όρια της ανθρωπιστικής κρίσης, ο πληθυσμός της Γάζας. Με το σταγονόμετρο περνάει ανθρωπιστική βοήθεια από τη Ράφα. Αγωνία και για τους ομήρους που κρατά στα χέρια της η Χαμάς. Δραματικές διαπραγματεύσεις για την απελευθέρωσή τους, έστω και την τελευταία στιγμή. Σύγκρουση χωρίς τέλος μεταξύ των στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ μετά τις νέες βολές των διαφωνούντων κατά Κασελάκη. Καζάνι που βράζει Κουμουνδούρα. Ανταλλαγή πυρών μεταξύ Φίλη και Πολάκη. Η παρέτηση Κούλογλου και οι αντιδράσεις. Στενάζουν από την ακρίβεια τα νοικοκυριά, περιορίζουν τις αγορές και ρίχνουν την ποιότητα. Την ίδια ώρα ο τζίρος των επιχειρήσεων αυξάνεται. Τι δείχνει νέα έρευνα, τι λένε στην κάμερα του Άττικα οι καταναλωτές? Ξεκινάμε, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας με τις εξελίξεις στην Γάζα. Τουλάχιστον 320 στόχους της Χαμάς αναφέρει πως έπληξε ο Ισραηλινός στρατός στην λωρίδα της Γάζας το τελευταίο 24ωρο, με την Ισλαμική Οργάνωση να εκτοξεύει δεκάδες ρουκέτες εναντίον του Ισραήλ. Ο φόρος αίματος στην Μέση Ανατολή ξεπερνά πλέον τις 7.000 από τις 7 Οκτωβρίου, με περισσότερα από 5.000 θύματα στη λωρίδα της Γάζας, την ώρα που ο Ισραηλινός στρατός ετοιμάζεται για το επόμενο στάδιο της πολιορκίας, πραγματοποιώντας περιορισμένες νυχτερινές επιδρομές. Κοινή δήλωση στήριξης του Ισραήλ από τους ηγέτες Ηνωμένων Πολιτειών, Καναδά, Γαλλίας, Γερμανίας, Ιταλίας και Ηνωμένου Βασιλείου, οι οποίοι υπογραμμίζουν παράλληλα την ανάγκη σεβασμού του διεθνούς δικαίου στα ζητήματα αμάχων και ομήρων. Άλλο ένα 24ωρο σφυροκόπημα της Γάζας από την Ισραηλινή αεροπορία. Νύχτα και μέρα. Με τη Χαμάς να εξακολουθεί με ρήψεις δεκάδων ρουκετών. Τουλάχιστον 320 στόχους ανακοίνωσε πως έπληξε τις τελευταίες 24 ώρες ο Ισραηλινός στρατός, με αρκετούς από αυτούς να βρίσκονται δίπλα σε ευαίσθητες περιοχές. Όπως αναφέρει ο IDF, παρουσιάζοντας σε αεροφωτογραφίες, η Χαμάς τοποθετήσει στοιχείες ρουκετών κοντά σε νοσοκομεία, σχολεία, νηπιαγωγεία, τζαμιά ή ακόμα και εγκαταστάσεις των ΗΕ. Με τους νεκρούς στη λωρίδα της Γάζας να ξεπερνούν πλέον τους 5.000, ενώ ο φόρος αίματος στη Μέση Ανατολή να ξεπερνά τις 7.000 από την έναρξη των εχθροπραξιών. Εκτός από τους βομβαρδισμούς, από χθες έγινε επισήμως γνωστό πως ο Ισραηλινός στρατός πραγματοποιεί στοχευμένες επιδρομές για να συλλέξει πληροφορίες για τους ομήρους, για τις θέσεις των εξτρεμιστών της Χαμάς, αλλά και για να προετοιμάσει το έδαφος για μελλοντικές επιχειρήσεις. Αφορμή για τη δημοσιοποίηση στάθηκε ένα αιματηρό επεισόδιο κοντά στα σχηματοπλέγματα της λωρίδας της Γάζας, ανάμεσα από το Κισουφίμ και το Χαν Ιουνίς, όπου ομάδα πεζικάριων του Ισραηλινού στρατού, υποστηριζόμενη από άρμα μάχης, έπεσε σε νεύρα. Παστού αιών בשטח עזה, סמוך לגבול, כחלק ממאמץ להכנת המרחב לקראת תקיפה ובהמשך האיסוף של מידע בנוגע לנעדרים ולחטופים. משימה לאומית ראשונה במעלה. במהלך אחת הפשיטות נהרג לוחם צה"ל ושלושה לוחמים נפצעו. Μάλιστα, τις τελευταίες ημέρες, οι ασκήσεις του Ισραηλινού στρατού σε αστικό περιβάλλον έχουν ενταθεί, προετοιμάζοντας τις Ισραηλινές δυνάμεις για ό,τι επακολουθήσει. Ωστόσο, το μεγάλο ενδιαφέρον φαίνεται να στρέφεται στους 222 ομήρους που κρατάει η Χαμάς, με δημοσιεύματα στον Αμερικανικό τύπο να θέλουν τον πρόεδρο Biden να πιέζει το Ισραήλ να καθυστερήσει οποιοδήποτε σχέδιο χερσαίας εισβολής στη λωρίδα της Γάζας έως ότου ξεκαθαρίσει η τύχη τους. Σε κοινή δήλωση, μάλιστα, των ηγετών Ηνωμένων Πολιτειών, Καναδά, Γαλλίας, Γερμανίας, Ιταλίας και Ηνωμένου Βασιλείου, πέρα από την ξεκάθαρη στήριξη του Ισραήλ, γίνεται αναφορά για τον σεβασμό του διεθνούς δικαίου στα ζητήματα που αφορούν τους αμάχους και τους ομήρους. Οι ηγέτες επανέλαβαν την υποστήριξή τους στο Ισραήλ και το δικαίωμά του να υπερασπιστεί τον εαυτό του ενάντια στην τρομοκρατία και ζήτησαν την τήρηση του διεθνούς ανθρωπιστικού δικαίου, συμπεριλαμβανομένης της προστασίας των αμάχων. Χαιρέτησαν την απελευθέρωση δύο ομήρων και ζήτησαν την άμεση απελευθέρωση όλων των υπόλοιπων ομήρων. Δεσμεύτηκαν για στενή συνεργασία στην υποστήριξη των υπηκόων του στην περιοχή, ιδιαίτερα εκείνων που επιθυμούν να εγκαταλείψουν τη Γάζα. Την ίδια ώρα, ο πρόεδρος του Ισραήλ σε συνέντευξή του στο Sky News ισχυριζόταν πως βρέθηκε σε έναν από τους εξτρεμιστές της Χαμάς, που σκοτώθηκε την 7η Οκτωβρίου, ένα USB stick με υλικό της Al-Qaeda για την παρασκευή χημικών όπλων. Ισχυρισμός, ωστόσο, που δεν έχει επιβεβαιωθεί από κάποια ανεξάρτητη πηγή. This is material which was found on the body of one of those sadistic villains. It's Al-Qaeda material.
official Al-Qaeda material. We're dealing with ISIS, Al-Qaeda, and Hamas. This is what we're dealing with. And in this material, there were instructions how to produce chemical weapons. This is, it speaks about arson, and it speaks about various chemicals that come out and produce chemical weapons. Πάντως το μεγάλο ερώτημα εξακολουθεί να είναι αν η Χεζμπολά κλιμακώσει τη στάση της στον Ισραηλινό Βορρά, συμμετέχοντας ολοκληρωτικά στη σύραξη με τον Πρωθυπουργό του Ισραήλ να επισκέπτεται στρατιωτικές μονάδες που βρίσκονται στην Παραμεθόριο. אם חיזבאללה יחליט להיכנס למלחמה, הוא יתגעגע למלחמת לבנון השנייה. הוא יעשה את טעות חייו. ואנחנו נקה בו בעוצמה שהוא לא יכול אפילו לדמיין. והמשמעות לו ולמדינת לבנון היא הרסנית. Η Ισλαμική Συγητική Οργάνωση από την πλευρά της δημοσιοποίησε βίντεο από τις δυνάμεις της κατά τη διάρκεια εκτόξευσης ρουκετών αλλά και επιθέσεις σε συνοριακά φυλάκια όπου υπάρχουν συστήματα παρακολούθησης θερμικών καμερών. Και μέχρι στιγμής μετρά περισσότερους από 30 νεκρούς από πλήγματα της Ισραηλινής αεροπορίας και του πυροβολικού. Με το Λίβανο να δείχνει πως δεν επιθυμεί να εμπλακεί στη σύραξη στο πλευρό της Χαμάς και της Χεζμπολά, ανακοινώνοντας πως τις τελευταίες ημέρες αποσυναρμολόγησε περισσότερους από 25 εκτοξευτές ρουκετών που εντοπίστηκαν κοντά στα νότια σύνορά του. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε όλες τις νεότερες εξελίξεις με τον Χρυσόστομο Λουκά. Χρυσόστομο, βλέπουμε ότι συνεχίζονται οι επισκέψεις ηγετών στο Ισραήλ. Την ίδια ώρα όμως, ο στρατός πιέζει την κυβέρνηση Νετανιάχου να του δώσει το πράσινο φως για χερσαία επιχείρηση στην Γάζα. Σήμερα, Κατερίνα, μετά τον Έλληνα Πρωθυπουργό, ακολούθησε και ο Ολλανδός Πρωθυπουργός Μαρκ Ρούτε σε μια άλλη επίσκεψη στον κύριο Νετανιάχου. Αυτές οι επισκέψεις, αλλά και οι ίδιες οι Ηνωμένες Πολιτείες, σύμφωνα με διαρροές από τον Αμερικανικό τύπο, φαίνεται πως έχουν βάλει φρένο στην χερσαία εισβολή στο Ισραήλ. Σε τέτοιο βαθμό, μάλιστα, που μέσα ενημέρωσης του Ισραήλ γράφανε σήμερα ότι το στράτευμα, ο στρατός του Ισραήλ, πιέζει την κυβέρνηση του Νετανιάχου να δώσει το πράσινο φως για τη χερσαία επιχείρηση. Πριν από λίγη ώρα, αναγκάστηκαν σε κοινή δήλωση και η κυβέρνηση του κ. Νετανιάχου μέσω του γραφείου του Πρωθυπουργού και ο στρατός μέσω του εκπροσώπου του, αλλά και ο Γιώβ Γκαλάντ, ο υπουργός Αμήνης και ο υπεύθυνος των στρατιωτικών επιχειρήσεων, να δώσουν μια κοινή δήλωση λέγοντας ότι η συνεργασία όλων είναι άψογη και ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αυτό για να δούμε τι γίνεται εντός του Ισραήλ και ενώ όλοι περιμένουμε πραγματικά μια μεγάλη χερσαία επιχείρηση, η οποία φαίνεται πως έχει καθυστερήσει λόγω πιέσεων. Πάμε τώρα στο μεγάλο θέμα των ομήρων. Εδώ υπάρχουν σοβαρές εξελίξεις, διότι υπάρχει μια διαρροή μάλλον από τους New York Times που επικαλείται Ισραηλινές πηγές και λέει ότι ακόμα και σήμερα μπορεί να απελευθερωθούν έως και 50 όμηροι από τη Χαμάς. Μάλιστα διπλής υπηκότητας, δηλαδή άνθρωποι που είναι υπήκοοι τρίτων χωρών. Και αυτό, όπως ξέρουμε, καίει πάρα πολύ και ευρωπαϊκές χώρες αλλά και τις Ηνωμένες Πολιτείες και φέρεται να είναι ένας βασικός λόγος για τον οποίο έχει πατηθεί χειρόφρενο, έχει τραβηχτεί χειρόφρενο στην όποια χερσαία εισβολή του Ισραήλ. Υπάρχει και μια συνέντευξη, η οποία δόθηκε πριν από λίγη ώρα από τον Χαλίντ Μεσάλ, ο οποίος είναι ένας από τους αρχηγούς της Χαμάς, στο Sky News. Τον βλέπουμε στα πλάνα μας. Ο Χαλίντ Μεσάλ τι λέει? Λέει πως εάν το Ισραήλ ελαττώσει την ισχύ των βομβαρδισμών, αν σταματήσουν αυτοί οι ανελαίτητοι βομβαρδισμοί από το Ισραήλ, τότε είναι βέβαιος, δηλώνει βέβαιος, ότι με τη διαμεσολάβηση του Κατάρ, της Αιγύπτου και άλλων αραβικών χωρών μπορεί να βρεθεί τρόπος για να απελευθερωθούν όλοι οι όμηροι από τη Χαμάς. Ωστόσο, αυτοί οι όμηροι για τους οποίους έκανες λόγο πριν λίγο, ότι μπορεί να φεθούν ελεύθεροι, για μέχρι πότε δηλαδή? Έχουμε χρονικό. Δεν δίνει χρονική διάρκεια, δίνει όρους και προϋποθέσεις, αλλά πιο συγκεκριμένους. Δηλαδή, υπάρχει μια διαρροή από τους New York Times που λέει αν δώσουν καύσιμα να μπουν στη Γάζα μαζί με την ανθρωπιστική βοήθεια, αυτό θα βοηθήσει. Ο ίδιος ο Μεσάλ κάνει λόγο για ελάττωση των βομβαρδισμών. Να σταματήσει το ανελαίτητο σφυροκόπημα από το οποίο από χθες, σε ένα 24ωρο μέσα, έχουν προκληθεί πάνω από 400 θάνατοι μέσα στη Γάζα, 400 νεκροί Παλαιστίνοι. Για να καταλάβουμε το σφυροκόπημα. Ο Μεσάλ λέει αν θέλετε να τους απελευθερώσουμε. Αναφέρεται σε αυτούς ως κρατουμένους. Αρνείται ότι η Χαμάς πιάνει ομήρους, αλλά ως κρατουμένους θα απελευθερωθούν και ότι δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα, είναι καθαρά θέμα του Ισραήλ. Το Ισραήλ δεν έχει πάρει θέση επ' αυτού και μάλιστα δείχνει να απομακρύνεται από την οποιαδήποτε εμπλοκή στο ποιοι όμηροι μπορεί να απελευθερωθούν. Δεν θέλει το Τελ Αβίβ δηλαδή να θεωρηθεί υπεύθυνο ότι έχουν απελευθερωθεί όμηροι κάποιων χωρών, ενώ κάποιων άλλων χωρών
παραμένουν όμοιροι. Αυτό είναι η τελευταία εξέλιξη που είχαμε με το θέμα των ομπύρων. Αυτό μπορεί να έχει εξέλιξει ακόμα και σήμερα, άμα θα του απελευθερώσουν και σήμερα. Γι' αυτό σε ρώτησα. Άρα και σήμερα μπορεί να περιμένουμε την απελευθέρωσή του. Χρυσόστομε τώρα να πάμε και σε μια κίνηση με ιδιαίτερο συμβολισμό που είχαμε στην παρούσα συγκυρία από την Τουρκία. Ναι, βεβαίως. Ο Ταγί Περντογάν έδωσε είδηση πριν από λίγη ώρα. Έδωσε στην Βουλή του, στο Κοινοβούλιο, έστειλε το πρωτόκολλο ένταξης της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ, στην Ατοϊκή Συμμαχία. Είναι κάτι που εναγωνίως περιμένουν οι Σουηδοί. Έχουμε δει ότι έχει καθυστερήσει αυτή η ιστορία, διότι η Τουρκία και ο Ερντογάν έβαζαν προσκόμματα στην Ενατοϊκή Ένταξη της Σουηδίας, λέγοντας ότι καίτε το Κοράνι σε διαδηλώσεις σας, ενώ σας ζητάω να μας δώσετε τρομοκράτες, αναφέρεται σε Κούρδους βέβαια, τους οποίους ο ίδιος θεωρεί τρομοκράτες, να μας τους εκδώσετε. Εκεί είχε κολλήσει αυτή η ιστορία. Φαίνεται πως είχε ξεμπλοκάρει όμως, όταν έδωσε ένα νεύμα ο κύριος Μπάιντεν, ο Αμερικανός πρόεδρος, ότι θα πάρει η Τουρκία τα F-16, εάν επιτρέψει την είσοδο της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Έχει σταλεί το πρωτόκολλο στην Βουλή, την οποία ελέγχει ο Ταγί Περντογάν, επενθυμίσουμε. Μια απλή πλειοψηφία χρειάζεται, αλλά δεν ξέρουμε, είναι άγνωστο πότε ακριβώς θα δώσει το OK, το πράσινο φως. Πρώτα θα πάει στην Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων της Βουλής, της τουρκικής Εθνοσυνέλευσης, και μετά σε ευρύτερη ψηφοφορία. Θέλει απλή πλειοψηφία για να περάσει. Εδώ πέρα υπάρχει ένα θέμα χρονοδιαγράμματος. Η Σουηδία δηλώνει ευτυχισμένη για την εξέλιξη, αλλά έχει βάλει ένα αστερίσκο. Τώρα λέει είναι θέμα του τουρκικού κοινοβουλίου για να προχωρήσει η ένταξή μας στο ΝΑΤΟ. Να σε ευχαριστήσω λοιπόν, Χρυσόστομε Λουκά. Στο ίδιο θέμα, κυρίες και κύριοι, χωρίς τέλος το δράμα των αμάχων στην Γάζα. Όσοι απέμειναν στο βόρειο τμήμα αναγκάζονται να φύγουν εν μέσω σφοδρών βομβαρδισμών, ενώ και οι εκτοπισμένοι στο νότο έρχονται καθημερινά αντιμέτωποι με πολύ νεκρές επιθέσεις. Συνεχίζεται όμως και η αγωνία των συγγενών των ομήρων της Χαμάς. Ζητούν από την κυβέρνηση να κάνει ό,τι είναι δυνατό για την απελευθέρωσή τους. Ένα ακόμα 24ωρο σφοδρών αεροπορικών επιδρομών, ίσως το χειρότερο από την έναρξη του πολέμου, πέρασε η λωρίδα της Γάζας, με τα 2,5 εκατομμύρια κατατρεγμένων Παλαιστινίων να αγωνιούν για τη ζωή τη δική τους και των αγαπημένων τους. Ολόκληρες οικογένειες με μικρά παιδιά που βρίσκονταν ακόμα στην πόλη της Γάζας έφυγαν άρον-άρον μετά από ένα ισχυρό πλήγμα που δέχτηκε η συνοικία τους, αφήνοντας πίσω μόνο χαλάσματα και βομβαρδισμένα τοπία. Όμως και οι κάτοικοι του Χαν Γιουνίς ξύπνησαν μετά από τη δυσκολότερη νύχτα που έχει ζήσει η περιοχή, όπως είπαν. Η πλειονότητα των ανθρώπων που ζούσαν στο βόρειο τμήμα της λωρίδας της Γάζας έχει πλέον εκτοπιστεί στο νότο, αναζητώντας ασφάλεια σε προσωρινά καταφύγια. Ωστόσο, οι αεροπορικές επιδρομές πλήττουν αδιάκοπα, ακόμα και τις νότιες περιοχές τις οποίες έχουν καταφύγει. يعني القصف الليلة في خانونس مختلف عن كل ليلة يعني والحمد لله رب العالمين هينا قاعدين Η 18χρονη Ντίμα και η οικογένειά της ήταν μεταξύ των εκατοντάδων χιλιάδων κατοίκων της Γάζας που διέφυγαν νότια για να αποφύγουν τις συνεχείς επιθέσεις των Ισραηλινών αεροπορικών επιδρομών στην πόλη της Γάζας. Όμως ούτε και εκεί κατάφεραν να βρουν ασφάλεια. لما توجهنا إلى خان يونس مع أهله وهذا كنا 17 لما انقصفنا وكلهم راحوا غدروا فينا اليهود ضلينا من 17 نفر 4 انفار فأنا هلقيتها مش مستوعبة لما أرجع على بيتي في غزة من بين 17 نفر 4 انفار مش حتى أول ما فوت بالبيت في فزبة بابا الله يرحمه مش هقدر أتحمل وهذا كابوس إن جد في حياتي كلها مش هنساه بالمرة Την ίδια στιγμή, σήμα κινδύνου συνεχίζουν να εκπέμπουν τα νοσοκομεία στην πόλη της Γάζας, όσο ο Ισραηλινός στρατός ζητά το αδύνατο, να εκενωθούν. Η μονάδα εντατικής θεραπείας νεογνών στο νοσοκομείο ΣΥΦΑ της Γάζας βρίσκεται μπροστά σε μια τεράστια καταστροφή, προειδοποίησε ο επικεφαλής του τμήματος, λόγω της έλλειψης βασικών φαρμάκων και της διαφαινόμενης διακοπής ρεύματος. Στο νότο, οι ανθρωπιστικές ανάγκες αυξάνονται μέρα με τη μέρα και η βοήθεια που έχει ξεκινήσει να εισρέει δεν φτάνει ακόμα για να τις καλύψει. Άνι طلعت براسي من بيتي والله ما معايا ولا حاجة إلا الفلينة والبنطلون هذا ما معايا حاجة والمساعدات هذه اللي بيجيبوها إنها لا جزء بسيط جزء بسيط جدا Και η Δυτική Όχθη όμως βρίσκεται σε αναβρασμό. Οι Ισραηλινές επιδρομές είναι καθημερινές και οι οικογένειες μετρούν όλο και περισσότερα θύματα. Εδώ οι κάτοικοι ενός κατεχόμενου χωριού κυδεύουν δύο άντρες που σκοτώθηκαν από Ισραηλινούς στρατιώτες.
Στο άλλο στρατόπεδο συνεχίζονται οι εκκλήσεις των οικογενειών των ομήρων της Χαμάς προς την Ισραηλινή κυβέρνηση να διευκολύνει την ασφαλή και άμεση επιστροφή των αγαπημένων τους προσώπων. Περίπου 80 συγγενείς ομήρων συναντήθηκαν με τον Ισραηλινό πρόεδρο Ισαάκ Χέρτζοκ στην κατοικία του στην Ιερουσαλήμ, μεταξύ των οποίων και οι γονείς του 23χρονου Χέρτζ, οι οποίοι πληροφορήθηκαν από μάρτυρες της επίθεσης ότι χτυπήθηκε από εκρηκτική χειρομοβίδα και κλιπαρούν να διασφαλιστεί η πρόσβασή του σε ιατρική περίθαλψη. We've talked to doctors. The doctors have said if he gets the treatment that he needs, he has a decent chance. If he still hasn't gotten it, it's a dire situation. He needs surgery, he needs antibiotics. Intensive antibiotics, and we're screaming to anybody who will listen, let in the medical care. Παράλληλα με το δράμα των οικογενειών των εχμαλώτων, τα μέλη των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων, μπαίνοντας στη 16η μέρα του πολέμου και εν αναμονή μιας χερσαίας εισβολής, αναζητούν, όπως φαίνεται στο βίντεο, τρόπους εψύχωσης. Ο μασκοφόρος κομμάτων της αντιτρομοκρατικής τραγουδά με τη διάσημη Ισραηλινή ράπερ Τζάσμιν Μοάλεμ. Τον αποτροπιασμό και την οδύνη του για τις επιθέσεις της Χαμάς εναντίον του Ισραήλ εξέφρασε ο Κυριάκος Μητσοτάκης κατά τη σύναντησή του με τον Ισραηλινό Πρωθυπουργό Μπενιαμίν Νετανιάχου σήμερα στην Ιερουσαλήμ, ενώ υπογράμμισε την ανάγκη προστασίας των αμάχων και της αποφυγής μιας ανθρωπιστικής κρίσης. Ακόμη ο Έλληνας Πρωθυπουργός είχε την ευκαιρία να συναντηθεί με συγγενείς απαχθέντων ομήρων. Ήδη στο Ισραήλ που αναβλήθηκε την περασμένη εβδομάδα, πραγματοποίησε τελικά σήμερα ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο οποίος συναντήθηκε με τον Ισραηλινό ομολογό του Μπενιαμίν Νετανιάχου στην Ιερουσαλήμ. Σύμφωνα με κυβερνητικές πηγές, κατά τη διάρκεια της συνάντησης, ο Έλληνας Πρωθυπουργός εξέφρασε τον αποτροπιασμό και την οδύνη του για τις επιθέσεις της Χαμάς. With international law, and we drew a very clear distinction between Hamas and the Palestinian people, we will continue to be able to support you and to hope that whatever happens without too much of a humanitarian cost. But you can count on our support, on our help. Πώς εκτιμά την αλληλεγγύη της ελληνικής κυβέρνησης, δήλωσε ο Πρωθυπουργός του Ισραήλ, Μπενιαμίν Νετανιάχου. Prime Minister, my good friend Kyriakos, it's very good to see you here. I always say that the best thing above standing with Israel is standing in Israel, and you're doing that. I appreciate the solidarity of you, your government, the people of Greece at this darkest hour. It's a battle against civilization. It's civilization against barbarism. We're in the size of civilization and we have to unite all together against Hamas, which is ISIS. Πως αποτελεί στρατηγικό λάθος και επικίνδυνη για την Ελλάδα, ρήξη με την πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική που παραδοσιακά ακολουθεί η χώρα μας, το γεγονός ότι ο κ. Μητσοτάκης συναντήθηκε μόνο με τον Πρωθυπουργό του Ισραήλ, χωρίς να πραγματοποιήσει παράλληλα συνάντηση με τον Πρόεδρο της Παλαιστίνης, επισήμανε σε ανακοίνωσή του ο ΣΥΡΙΖΑ. Η απόλυτη καταδίκη της Χαμάς και των ενεργειών της κατά αμάχων δεν μπορεί να ισοδυναμεί με πράσινο φως για αντιμετώπιση της με τρόπο που οδηγεί σε θάνατο ακόμα περισσότερους αμάχους. Το γεγονός ότι σε αυτό το πλαίσιο ούτε λαμβάνεται υπόψη, ούτε τέθηκε το θέμα του θανάτου αμάχων στο συγκρότημα του μοναστηρίου του Αγίου Πορφυρίου, το οποίο ο ίδιος ο κύριος Μητσοτάκης είχε ζητήσει από τον κύριο Νετανιάχου να προστατευθεί, είναι διπλά ανησυχητικό. Σφοδρή ήταν η αντίδραση του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, το οποίο τόνισε ότι την ώρα που το κράτος του Ισραήλ κλιμακώνει τις επιθέσεις του σε βάρος του Παλαιστινιακού λαού, με χιλιάδες νεκρούς και τραυματίες, η επίσκεψη του κύριου Μητσοτάκη στην Ιερουσαλήμ και η συνάντησή του με τον Πρωθυπουργό Νετανιάχου συνιστά πρόκληση και συνενοχή στο έγκλημα. Η δήλωση Μητσοτάκη για το δικαίωμα του Ισραήλ στην αυτοάμυνα, το οποίο δήθεν πρέπει να ασκεί χωρίς μεγάλο ανθρωπιστικό κόστος, είναι όχι μόνο ανιστόρητη, αλλά και εξοργιστική. Αλήθεια, πόσα παιδιά πρέπει να σκοτωθούν για να θεωρηθεί μεγάλο το ανθρωπιστικό κόστος, και όλα αυτά λίγες μόνο ημέρες μετά τον Ισραηλινό βομβαρδισμό του νοσοκομείου της Γάζας, με εκατοντάδες νεκρούς, και της Ελληνοορθόδοξης Εκκλησίας στη Γάζα, με 18 νεκρούς, παρά τις διαβεβαιώσεις της ελληνικής κυβέρνησης, που στη συνέχεια έκρυψε τόσο το ίδιο το γεγονός του βομβαρδισμού, όσο και τους υπαίτιους. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης είχε την ευκαιρία να συνομιλήσει και με συγγενείς ομήρων της Χαμάς.
Να γυρίσουμε σελίδα τώρα και να έρθουμε στην πολιτική επικαιρότητα και στις νέες φωτιές που έβαλε στον ΣΥΡΙΖΑ η αποχώρηση του Στέλιου Κούλογλου από την ευρωομάδα του ΣΥΡΙΖΑ. Σε επιστολή του προς τον Στέφανο Κασελάκη, ο ευρωβουλευτής κάνει λόγο για έλλειψη σοβαρότητας και ανατροπή της μέχρι τώρα πολιτικής του κόμματος. Απαντώντας, η Κουμουνδούρου κατηγόρησε τον Στέλιο Κούλογλου ότι έχει παρελθόν δημοσίων αμφισβητήσεων επιζήμιων για το κόμμα. Την ηγεσία Κασελάκη αμφισβήτησε και ο Νίκος Φίλης, που πήρε έντονη απάντηση από τον Παύλο Πολάκη, ενώ την ίδρυση νέου κόμματος προανήγγειλε εμέσως ο Δημήτρης Βίτσας. Σε κρίση διαρκείας φαίνεται πως έχει μπει ο ΣΥΡΙΖΑ, με τις εξελίξεις στο εσωτερικό της Κουμουνδούρου να είναι ραγδαίες μετά την αποχώρηση του ευρωβουλευτή Στέλιου Κούλογλου και τα πειρά της μειοψηφίας σε βάρος του Στέφανου Κασελάκη. Ο λόγος είναι ότι δεν μπορούσα πλέον να συμμετέχω, έστω και από τις Βρυξέλλες, σε ένα σίριαλ. Γιατί στην πραγματικότητα αυτό που έχει εξελιχθεί τώρα είναι κάτι σαν σίριαλ του Netflix. Δεν υπάρχει. Δεν γίνεται σοβαρή αντιπολίτευση. Οι δηλώσεις Κούλογλου προκάλεσαν την οργή της Κουμουνδούρου, η οποία σχολίασε ότι ο ίδιος έχει παρελθόν δημόσιων αμφισβητήσεων σε κρίσιμες στιγμές επιζήμιων για το κόμμα με το οποίο εκλέχθηκε, αμφισβητώντας τον ίδιο τον Αλέξη Τσίπρα. Την ίδια ώρα, στο κάδρο της εσωκομματικής σύγκρουσης μπήκε και ο Νίκος Φίλης, αμφισβητώντας την ηγεσία Κασελάκη, με τον Παύλο Πολάκη να το απαντά σε υψηλούς τόνους. Τίθεται ζήτημα τι εκπροσωπεί ο κ. Κασελάκη σήμερα. Με όσα λέει και τα υποστηρίζει και σήμερα, και όχι μόνο από 10 ετών, δεν μπορεί να εκπροσωπήσει ένα κόμμα της αριστεράς όπως είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Λέω ότι αυτά τα οποία λέει αμέσως, είναι έξω από αμέσως το πλαίσιο ενός αριστερού κόμματος. Πολιτικά, στην Κεντρική Επιτροπή θα θέσετε θέμα ηγεσίας? Σε ό,τι με αφορά, θα θέσω θέμα των όσων λέει, βεβαίως. Είναι έξω από το φυσιογνωμικό και τη λειτουργία του κόμματος. Ή αποδέξου το αποτέλεσμα των πρόσφατων εκλογών στο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, που συμμετείχαν 150.000 άνθρωποι και εξέλεξαν πρόεδρο τον Στέφανο Κασελάκη, ή άρων των κράβατών σου και περιπάτη. Σταμάτα να δηλητηριάζεις λόγω της στενοχώριας και της πολιτικής σου αγκύλωσης, τον τηλεοπτικό αέρα και το ΣΥΡΙΖΑ, με θεωρίες συνωμοσίας για άγνωστους οικονομικούς παράγοντες που επέβαλαν νέα ηγεσία στο ΣΥΡΙΖΑ. Θύελλα αντιδράσεων προκάλεσε και η δήλωση του Δημήτρη Βίτσα, ο οποίος επί της ουσίας προανήγγειλε την ίδρυση νέου κόμματος. Θα γίνουν και ευρωεκλογές. Η αναπνεωτική και η οικολογική ριζοσπαστική αριστερά. Θα σε έβγαλα και τίτλο, πώς θεωρώ εγώ ότι πρέπει να λέγεται το καινούργιο κόμμα. Αυτό δηλαδή το πολιτικό μόρφωμα, αυτό το πολιτικό κόμμα, μην έχετε καμία εμβολία ότι αν καταφέρει και εκλέξει ένα ή μία ευρωβουλευτή, μπαίνουμε σε ένα άλλο στάδιο. Μαρτυρούν τη δημιουργία νέου κόμματος. Όλη αυτή η κλιμάκωση της αντιπολιτευτικής τάσης των τελευταίων ημερών απέναντι στο κόμμα και τον πρόεδρό του Στέφανο Κασελάκη προφανώς εντάσσεται στο σχέδιο το οποίο έχει ήδη δρομολογηθεί για τη δημιουργία νέου κόμματος. Εχθές πάντως μήνυμα προς τη μειοψηφία του ΣΥΡΙΖΑ έστειλε από την πλευρά του και ο Στέφανος Κασελάκης. Αν η άποψή τους είναι επί συγκεκριμένων πολιτικών προτάσεων, θα καταλάβουν πολύ γρήγορα ότι συμφωνούμε. Σε τι διαφωνούμε? Στο διαχωρισμό κράτους εκκλησίας? Στην αναθεώρηση του στρατεύματος με τον τρόπο τον οποίο λειτουργεί σήμερα? Στη δημόσια υγεία? Αυτοί οι άνθρωποι απλά δεν συμπαθούν το προφίλ μου, το βιωματικό μου προφίλ. Αυτό δεν είναι πολιτική πρόταση, είναι κόμπλεξ. Άρα λοιπόν, ας ξεκομπλαριστούν, τι να πω. Σκληρή ήταν η απάντηση της εκπροσώπου τύπου του κόμματος Δώρα Σαβιέρη στους επικριτές του Στέφανου Κασελάκη, κάνοντας λόγο όχι μόνο για υπονόμευση του Προέδρου του κόμματος, αλλά για υπονόμευση του ίδιου του ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Κούλογλος να παραδώσει την έδρα του. Να παραδώσει την έδρα στο κόμμα με το οποίο εξελέγει 2 φορές. Όλο αυτό που συμβαίνει δεν είναι απλά μία υπονόμευση του νέου Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, του κυρίου Κασελάκη. Είναι υπονόμευση του ίδιου του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Δεν υπάρχει σεβασμός και αναγνώριση αυτού του εκλογικού αποτελέσματος και της ετιμιγορίας του κόσμου. Και αν δεν υπάρχει σεβασμός ακόμα και στην ετιμιγορία του κόσμου, γίνεται αντιληπτό ότι δεν είναι σεβαστή και η καταστατική πρόβλεψη για την ανάδειξη του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ από τη βάση του. Την παρέμβαση του Αλέξη Τσίπρα ζήτησε ο πρώην βουλευτής Γιώργος Βαρεμένος, ενώ ο Διονύσης Τεμπονέρας ανέφερε ότι δεν υπάρχει λευκή επιταγή στην ηγεσία. Πρέπει να είναι σεβαστό από όλους. Από εκεί πέρα όμως πρέπει επίσης να πω ότι το αποτέλεσμα αυτό δεν συνιστά ούτε λευκή εξουσιοδότηση, ούτε λευκή επιταγή. Άρα υπό την έννοια αυτή λοιπόν θα πρέπει να παρουσιαστεί άμεσα από πλευράς και της ηγεσίας βεβαίως το πολιτικό σχέδιο. Υπενθυμίζεται ότι στις 11 και στις 12 Νοεμβρίου θα συνεδριάσει η Κεντρική Επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, βλέπουμε ήδη στην αίθουσα σύνταξη τον Ιάσονα και τον Παπαδόπουλο για να δούμε τις τελευταίες εξελίξεις στον ΣΥΡΙΖΑ. Ιάσονα, βλέπουμε ότι η σύγκρουση μένεται στο εσωτερικό του κόμματος και παίρνει μέρα με την μέρα πρόβλεπτες διαστάσεις.
με ορίζοντα αρχικά την Κεντρική Επιτροπή, όπως ακούσαμε, στις 11 και 12 Νοεμβρίου. Κατερίνα, πάντως σήμερα να σου πω ότι υπήρξε τηλεφωνική επικοινωνία μεταξύ του Στέφανου Κασελάκη και του Γιάννη Ραγκούση, με τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ να εκφράζει την στήριξή του στο μέλος της πολιτικής γραμματείας και πρώην βουλευτή, ο οποίος υπενθυμίζουμε ότι πήγε στην δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος μετά από την διακίνηση ψευδών ειδήσεων στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ότι οργανώνει εκδήλωση ενάντια στο Στέφανο Κασελάκη και μάλιστα συγκεντρώνει και χρήματα για την διοργάνωσή της. Ο Στέφανος Κασελάκης εξέφρασε την απόλυτη στήριξή του στον Γιάννη Ραγκούση, ενώ οι πληροφορίες λένε ότι επιβεβαιώθηκε και το πρόσωπο που διακινούσε τις συγκεκριμένες ψευδείς πληροφορίες. Από εκεί και πέρα, στο εσωκομματικό τοπίο, την Τετάρτη λένε οι πληροφορίες ότι θα υπάρξει και μια ευρεία πανελλαδική σύσκεψη μελών του ΣΥΡΙΖΑ που πρόσκυνται στο μπλοκ της Έφης Αχτσιόγλου, και προφανώς όλοι αναμένουμε το ότι θα γίνει σε 10-12 ημέρες περίπου από σήμερα, προκειμένου να ανοίξουν τα χαρτιά τους. Πάντως και τις επόμενες ημέρες οι βολές δεν πρόκειται να σταματήσουν. Μάλιστα, να σε ευχαριστήσω πολύ, Άσονα. Παρακολουθήσαμε λοιπόν τι συμβαίνει στο εσωτερικό του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης και πάμε τώρα να τα σχολιάσουμε όλα αυτά με τον Βασίλη Σκουρή και τον Γιώργο Χουδαλάκη. Βασίλη, είδαμε πως παρά το γεγονός ότι μετά την εκλογή Κασελάκη σχεδόν όλοι ορκίζονταν στην ενότητα του κόμματος και στη συντεταγμένη πορεία του προς το συνέδριο, τώρα βλέπουμε να έχουν βγει τα μαχαίρια και οι δηλώσεις είναι η μία αιχμηρότερη της άλλης. Κατερίνα, ένας ποιητής λέει ότι πρέπει να βλέπουμε πέρα από τα φαινόμενα και να ακούμε πέρα από τα λεγόμενα. Ας κάνουμε λοιπόν μια προσπάθεια αυτό να το προσεγγίσουμε. Πρώτον, θα γίνει η διάσπαση. Η διάσπαση είναι δεδομένη. Η ομπρέλα θα αποχωρήσει το αργότερο στην Κεντρική Επιτροπή στις 11 και 12 Νοεμβρίου, λένε οι πληροφορίες. Δεύτερο ερώτημα, θα ιδρυθεί νέο κόμμα. Προς το παρόν, η γραμμή, η κατεύθυνση είναι να υπάρχει ένα φόρουμ μέσα και έξω με την αριστερά, μέσα και έξω από τον ΣΥΡΙΖΑ. Τρίτον, θα ακολουθήσουν στην ίδια γραμμή τα στελέχη της Έφης Αχτσιόγλου. Οι πληροφορίες λένε πως το παρόν, τουλάχιστον όχι, δεν θα έχουμε κάτι τέτοιο. Τέταρτον, σε όλο αυτό η ηγεσία τι πράττει? Η ηγεσία ουσιαστικά, κατά τη γνώμη μου, πυροδοτεί την διάσπαση, θεωρώντας πρώτον ότι από τη στιγμή που είναι προαποφασισμένη από την άλλη πλευρά δεν έχει άλλη διέξοδο, και δεύτερον θεωρεί ότι με τη διάσπαση θα μπορέσει να λάβει πόντους το ηγετικό προφίλ του νέου Προέδρου του κόμματος. Οι ενδιάμεσοι τι θα πράξουν, άκουσα τον κύριο Τεμπονέρα όταν είναι ένας από αυτούς. Κατά τη γνώμη μου, σε αυτή τη λογική πολύ λίγα πράγματα μπορούν να κάνουν. Το μεγάλο πρόβλημα δεν είναι η διάσπαση. Το μεγάλο πρόβλημα είναι η αποστράτευση, η αποχώρηση πολλών στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ. Θα το δούμε για το επόμενο διάστημα. Οι οποίοι φεύγουν σε μια λογική να ιδιωτεύσουν, γιατί δεν τους εκφράζει αυτό που γίνεται σήμερα. Θα χάσει ο ΣΥΡΙΖΑ τη δεύτερη θέση στη Βουλή? Η απάντηση είναι αυτή τη στιγμή όχι. Θα παραμείνει, έχει 49 βουλευτές. Δύσκολα θα φύγουν 15-17 για να γίνει ο Νίκος Ανδρουλάκης αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Αυτό δεν παίζει. Αλλά δεν είναι αυτό. Είπα και πριν ότι η διάσπαση είναι ένα πράγμα που υπό ορισμένες συνθήκες μπορεί να είναι υγιές. Και μιας υγιές φαινόμενο έγινε, για παράδειγμα, το 2015. Έφυγε η ομάδα Λαφαζάνη με 40 βουλευτές και ο ΣΥΡΙΖΑ ξαναπήρε τις εκλογές. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι μια διάσπαση είναι κακό πράγμα. Μπορεί υπό προϋποθέσεις να είναι και υγιές, μπορεί να μικρύνουν τα κόμματα, μπορεί κάτι μπορεί να συμβαίνει. Εκείνο που είναι κακό, εκείνο που δεν διορθώνεται, είναι να σε πάρει ο κόσμος με τα γέλια. Να γίνεις μια ένωση κεντρώων. Να πάψει να σε θεωρεί κόμμα εξουσίας. Και μιας και ξεκινήσαμε με έναν ποιητή, νομίζω ότι πρέπει να τελειώσουμε με έναν άλλο ποιητή, το μεγάλο μας Αλεξανδρινό, που λέει ότι κι αν δεν μπορείς να κάνεις τη ζωή σου όπως τους θέλεις, τούτο προσπάθησε τουλάχιστον, μην την εξευτελίζεις, ρε παιδί μου. Αυτό, μην την εξευτελίζεις. Αυτό νομίζω ότι είναι βασικό. Ένα ποίημα γράφει για το 1913, 110 χρόνια από σήμερα, και όμως θα μπορούσε να έχει γραφεί για αυτή την περίπτωση. Αυτό θα ήθελα να πω. Μάλιστα, ακούσαμε τον Βασίλη. Γιώργο, ερχόμαι σε εσένα. Όσο μπορείς, λέει το ποίημα. Το ποίημα λέγεται «Όσο μπορείς». Σωστό. Όσο μπορείς. Δεν ξέρω, αρχικά, αν θες να σχολιάσεις, να ξεκινήσεις δηλαδή με την αποχώρηση της ομπρέλας που είπε ο Βασίλης 11 με 12 Νοεμβρίου, ή την διάσπαση, την ίδρυση ενός νέου κόμματος κτλ. Αλλά θέλω να δούμε μετά από όλα αυτά και μια άλλη διάσταση όλης αυτής της αναταραχής που συμβαίνει στην Κουμουνδούρου. Γιατί έχει και ένα αντίκτυπο στην αντιπολίτευση που ασκείται στην κυβέρνηση. Για μένα αυτό και είναι απειλεί το κύριο. Και με άμεσες εξελίξεις στο κόμμα. Κατερίνα, για μένα αυτό είναι το κύριο. Και θα δεις πώς συνδέονται τα δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι ο κόσμος που πήγε και ψήφισε το ΣΥΡΙΖΑ προφανώς
δεν έχει μια ιδεολογική ενότητα. Έτσι. Οι ψηφοφόροι, ακόμα και το 17-18%, δεν έχουν μια ιδεολογική ενότητα. Ο ΣΥΡΙΖΑ ποτέ δεν είχε ιδεολογική ενότητα. Ήταν ένα κόμμα που έφτανε στην πολιτική ενότητα μέσα από τη συντροφικότητα. Μέσα από την ανάγκη που είχε ο Βασίλης με τον Γιώργο να είναι μαζί και στη διαφωνία τους. Αυτό λοιπόν που κινδυνεύει να κάνει το ΣΥΡΙΖΑ να μην τον παίρνει σοβαρά ο κόσμος, για να το πω στρογγυλά, είναι να μην ασκεί καθήκοντα αξιωματικής αντιπολίτευσης, να βλέπει να συμβαίνουν όλα αυτά που συμβαίνουν και ο ΣΥΡΙΖΑ να ασχολείται μονάχα με τα δικά του, να βλέπει σταδιακά το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, αντί να τοποθετείται για την αύξηση του ρεύματος που θα φτάσει στο 88%, αντί να τοποθετείται στα σούπερ μάρκετ, στα προϊόντα που έχουν διπλάσιες, καμιά φορά και τριπλάσιες τιμές, τα ίδια προϊόντα στην Αθήνα από ό,τι έχουν, ξέρω εγώ, στο Λονδίνο ή στις Βρυξέλλες. Αντί να τοποθετείτε για αυτά, να τοποθετείτε στις εκπομπές που ξεκινάνε στις 10 το πρωί για αλότρια θέματα, τα οποία ούτε τεντωμένα δεν τα λες πολιτικά. Άρα, εμέσως συμφωνείς με το ποίημα που έκλεισε ο Βασίλης. Βεβαίως. Για μένα το ποίημα λέει: όσο μπορείς, κοίταξε να μην το εξευτελίσεις. Αυτό, το να μην το εξευτελίσεις, ξεκινάει από τη δραστηριότητα του κόμματος στο επίπεδο της αξιωματικής αντιπολίτευσης, να θυμίζει σε όλους ότι παρότι διαφωνούμε, σκοτωνόμαστε, κάνουμε, φτιάχνουμε, είμαστε εδώ για σένα. Και ένα. Έτσι. Ή για παράδειγμα, να έχεις ένα δυναμικό παρόν σε ένα παγκόσμιο θέμα όπως είναι η ιστορία με το Ισραήλ. Σήμερα ήταν ο Πρωθυπουργός εκεί. Ο Πρωθυπουργός τοποθέτησε τη χώρα στην πλευρά, όπως λέει ο ίδιος, τη σωστή της ιστορίας, δηλαδή πηγαίνοντας με το Ισραήλ. Φωτίσαμε τη Βουλή μας με τα χρώματα της σημαίας του Ισραήλ. Ταχτήκαμε ανοιχτά υπέρ της θέσης του Ισραήλ. Και την ίδια ώρα προσπαθούμε να πούμε ότι, ξέρετε κάτι, εμείς είμαστε μια χώρα που παίζει πρωταγωνιστικό ρόλο στην Ανατολική Μεσόγειο, γιατί συνομιλεί και με τους Παλαιστινίους. Ποιους Παλαιστινίους? Μια διακοπή εδώ. Παρακαλώ. Γιατί σήμερα εγώ άκουσα κάτι που το θεωρώ προσωπικά ανατριχιαστικό. Ότι να σταματήσει να γίνει, πώς να το πω, με το λιγότερο ανθρωπιστικό κόστος που είπε ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Τι σημαίνει το λιγότερο ανθρωπιστικό κόστος? Χθες το βράδυ είχαν πάνω από 400 νεκρούς στη Γάζα. Συνολικά οι νεκροί στη Γάζα είναι 5.000, εκ των οποίων 2.000 παιδιά. Είναι αυτό το μικρότερο ανθρωπιστικό κόστος? Υπάρχει ανθρωπιστικό πατρόν σε αυτά τα πράγματα και δεν το ξέρω. Το μικρότερο. Είναι 100.000. Δηλαδή κοροϊδευόμαστε τώρα. Είναι απίστευτα πράγματα. Πάνω σε αυτά λοιπόν, Κατερίνα, δεν μπορεί να μην τοποθετείται η αξιωματική αντιπολίτευση. Αν αυτά προτάσει, οι διαφωνίες της πιθανότατα να ήταν και παραγωγικές. Προτάσει όμως τις διαφωνίες. Και θέλω να κλείσω λέγοντας το εξής. Οι πολιτικές διαφωνίες ήταν πάντα λείπασμα για το μεγάλωμα του ΣΥΡΙΖΑ. Για να μεγαλώσει και το αποτύπωμά του στην κοινωνία. Τώρα δεν μιλάμε για τις πολιτικές διαφωνίες. Αν άκουγα μία κόντρα για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, για τα stock options που είπε ο κύριος Κασελάκης στο ΣΕΒ, και άκουγα άλλες απόψεις, θα το θεωρούσα ότι εδώ έχουμε μια πολιτική σύγκρουση που, ξέρεις, μπορεί να γεννήσει και κάτι καλό. Άμα λες ότι ο άλλος είναι φυτευτός ή δεν κάνει το παιδί, τότε απευθύνεσαι προσωπικά, τον απαξιώνεις προσωπικά και προσωπικά δεν μπορώ να δω με ποιο τρόπο θα μπορούσε να απευθυνθεί η σίγουρη κατά τον Βασίλη διάσπαση. Να σας ευχαριστήσω πολύ και τους δύο και να αλλάξουμε τώρα θέμα και να πάμε στο θέμα της ακρίβειας. Στις απολύτως αναγκαίες έχουν περιορίσει τις αγορές τους οι καταναλωτές λόγω της κατακόρυφης αύξησης των τιμών των τροφίμων. Κρέας, λαχανικά και γαλακτοκομικά έχουν γίνει ήδη πολυτελείας, ενώ πλέον κάποιοι πηγαίνουν από κατάστημα σε κατάστημα προκειμένου να βρουν την χαμηλότερη τιμή. Την ίδια ώρα, σύμφωνα με έρευνα, καταγράφεται αύξηση του τζίρου των επιχειρήσεων. Το κύμα ανατιμήσεων πλήττει τα νοικοκυριά, με αποτέλεσμα να κόβουν αγορές ακόμα και για είδη πρώτης ανάγκης. Έχω περιορίσει πάρα πολλά πράγματα. Όπως? Κρέας σχεδόν καθόλου και κοιτάζω όλα τα πιο φτηνά που υπάρχουν για να πάρω. Τι αγοράζετε συνήθως από το σούπερ μάρκετ? Μακαρόνια, ρύζια και κοτόπουλο περισσότερο και ό,τι χρειάζεται για το σπίτι με προσοχή. Έχω περιορίσει τη φέτα. Το κρέας και τα λαχανικά, το γάλα, το γιαούρτι. Σύμφωνα με έρευνα της εταιρείας Nielsen IQ, ο τζίρος των επιχειρήσεων αυξήθηκε, ωστόσο η κατανάλωση λόγω της αύξησης των τιμών έχει περιοριστεί στα απολύτως απαραίτητα. Ό,τι και να πω είναι λίγο. Η εσκροκέρδεια πάει στα ύψη. Εάν δεν πατάξουμε την εσκροκέρδεια δεν κάνουμε τίποτα. Τι έχετε περιορίσει τώρα στις αγορές σας? Το λάδι, τη φέτα,
τυριά γενικά, γραβιέρα και τέτοιο. Τα φρούτα έχουν πάει στα ύψη. Εάν δεν γίνει κάτι, τελειώνουμε. Πλέον, λόγω της αύξησης των τιμών, οι περισσότεροι καταναλωτές πραγματοποιούν έρευνα αγοράς πριν προβούν σε οποιαδήποτε αγορά προϊόντων. Κοιτάζουμε ποιο είναι πιο φτηνό, πάμε στο ένα μάρκετ, πάμε στο άλλο, όπου είναι πιο φτηνά. Σύμφωνα με την έρευνα, το μερίδιο των προϊόντων ιδιωτικής ετικέτας συνεχίζει την αυξητική του πορεία και από το 24,4% που ήταν στο τέλος του 2022 έφτασε το 24,8% το ενεάμινο. Ένα γιαούρτι μιας μάρκας κάνει ένα 40, το κατσικίσιο, ένα 45 και ίσως και παραπάνω. Εγώ παίρνω αυτό που κάνει ένα ευρώ. Βέβαια, δεν ξέρω αν η προέλευση από αυτό το γιαούρτι και από μια επώνυμη μάρκα. Ασφαλώς και έχω εμπιστοσύνη σε μια επώνυμη μάρκα, αλλά δεν μπορώ να ακολουθήσω την τιμή. Έχει τύχει πολλές φορές προϊόντα τα οποία δεν είναι επώνυμα να τα επιλέξω, λόγω του ότι είναι πιο οικονομικά. Και φυσικά έχουμε κάνει κάποιες περικοπές σε πράγματα που άλλες φορές μπορεί να τα παίρνουμε με μεγαλύτερη ευκολία. Τώρα πια να μην τα παίρνουμε, ίσως κάποια τρόφιμα παραπάνω, κάποια σνακ, κάποια τέτοια, τα έχουμε περιορίσει. Ανάμεσα στα προϊόντα που παρουσιάζουν ραγδαία αύξηση στην τιμή είναι και το λάδι, το οποίο όπως προκύπτει, πολλοί καταναλωτές δεν προμηθεύονται από το σούπερ μάρκετ. Λάδι ευτυχώς έχω κάποιον και παίρνω, γιατί εδώ δεν παίρνω, είναι πανάκριβο το λάδι. Είναι πανάκριβο και έχω παρατηρήσει κιόλας ότι είναι αραιό. Ευτυχώς έχουμε συγγενείς που βγάζουν λάδι και μόνο από εκεί, αλλιώς δεν συμφέρει. Είναι πολύ ακριβό και ήδη και στα σούπερ μάρκετ, ας πούμε, τώρα όταν πληρώνεις τα 2 λίτρα με 17 ευρώ και είναι πολύ ακριβό. Οπότε προσπαθούμε από συγγενείς πια να ό,τι μπορούμε να προμηθευτούμε. Ένας στους δύο δηλώνει ότι ενδέχεται να αλλάξει την επιλογή του όχι μόνο σε επίπεδο προϊόντος, αλλά ακόμη και σε επίπεδο καταστήματος, προκειμένου να βρει τα φθηνότερα προϊόντα. Πάμε τώρα στον Γιάννη Μπασκάκη, καθώς σήμερα είχαμε παρέμβαση στα δημόσια πράγματα του πρώην Πρωθυπουργού Κώστα Καραμαλή από τη Θεσσαλονίκη, αφού ήταν ο βασικός ομιλητής στην παρουσίαση βιβλίου για Βόλ, το βιβλίο που γκρεμίζει τον μύθο της καλής Γερμανίας του δημοσιογράφου Γιώργου Χαρβαλιά. Γιάννη, ο λόγος σε σένα. Έτσι ακριβώς είναι, Κατερίνα. Λοιπόν, και ο πρώην Πρωθυπουργός, ο κύριος Καραμαλής, μίλησε, τοποθετήθηκε για σειρά ζητημάτων, από το ζήτημα των γερμανικών αποζημιώσεων μέχρι το ζήτημα του πολέμου στη Μέση Ανατολή, μέχρι το ατάλληλο Τουρκία, μέχρι τον ρόλο της Ευρώπης στην διεθνή συγκυρία. Ο κ. Καραμαλής συγκεκριμένα είπε, μεταξύ άλλων, ότι το δικαίωμα του Ισραήλ στην νόμιμη άμυνα και την υπεράσπιση της ακεραιότητας των πολιτών του είναι αυτονόητο. Όμως είπε ότι αυτονόητο είναι και ότι κάθε πόλεμος έχει κανόνες που αφορούν τους ευάλωτους και τους αμάχους και πρέπει να γίνονται σεβαστοί. Άλλο Χαμάς και άλλο Παλαιστινιακός λαός, τόνισε ο κ. Καραμαλής, ενώ είπε ότι πρέπει να καταστεί άμεση προτεραιότητα η επίλυση του Παλαιστινιακού, με πρώτο βήμα την διακοπή των Ισραηλινών επικισμών και με κύριο στόχο την ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους. Να σου πω ακόμα, Κατερίνα, ότι ο κ. Καραμαλής μίλησε για τα ελληνοτουρκικά, έστειλε και εκεί τα μηνύματά του, είπε ότι η επιδίωξη της Τουρκίας δεν είναι η δια των διεθνών παραδεκτών μέσων διευθέτηση τυχών υπαρχουσών διαφορών με άλλες χώρες, αλλά η ριζική ανατροπή του status quo και η διασφάλιση ηγεμονικού ρόλου στην ευρύτερη περιοχή. Έκανε λόγο για πλάνες και αυταπάτες, λέγοντας πως πλάνες και αυταπάτες στα εθνικά θέματα ούτε επιτρέπονται ούτε συγχωρούνται, ενώ είπε ότι προς την Τουρκία αλλά και όσους ευνοούν μια συμβαστική λύση πακέτο επί όλων των θεμάτων που μονομερώς έχει αυτή εγείρει, οι καθαρές εξηγήσεις και η αποφασιστικότητα είναι η μόνη ενδεδειγμένη λύση, Κατερίνα. Να σε ευχαριστήσω πολύ για το ρεπορτάζ, Γιάννη, και εμείς σας ακούσουμε ένα απόσπασμα από την ομιλία του Κώστα Καραμαλή. Η επιδίωξή της δηλαδή δεν είναι η δια των διεθνώς παραδεκτών μέσων διευθέτηση τυχών υπαρχουσών διαφορών με άλλες χώρες, αλλά η ριζική ανατροπή του status quo και η διασφάλιση ηγεμονικού ρόλου στην ευρύτερη περιοχή της νοτιοανατολικής Ευρώπης, της Ανατολικής Μεσογείου και της Μέσης Ανατολής. Πλάνες και αυταπάτες στα εθνικά θέματα ούτε επιτρέπονται ούτε συγχωρούνται. Προς την Τουρκία, αλλά και όσους ευνοούν μια συμβιβαστική λύση πακέτου επί όλων των θεμάτων που μονομερώς έχει αυτή εγείρει, οι καθαρές εξηγήσεις και η αποφασιστικότητα είναι η μόνη ενδεδειγμένη απάντηση. Μία και μοναδική είναι η διαφορά. Μία και μοναδική είναι η διαφορά της Ελλάδας με την Τουρκία, η οριοθέτηση της ΑΟΣ και συνακόλουθα της
υφαλοκρηπίδας που επιλύεται σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο και ειδικότερα το ισχύον δίκαιο της θάλασσας. Σφοδρές αντιδράσεις προκαλεί το σχέδιο νόμου που προωθεί η κυβέρνηση, σύμφωνα με το οποίο όλοι οι νέοι γιατροί που κάνουν το αγροτικό τους θα γίνουν υποχρεωτικά προσωπικοί γιατροί. Η πρόεδρος των νοσοκομειακών γιατρών χαρακτηρίζει άστοχη την μετατροπή των αγροτικών γιατρών σε προσωπικούς. Η επικίνδυνη για την υγεία του πληθυσμού απόφαση κάνει λόγο ο πρόεδρος της Επαγγελματικής Ένωσης Παθολόγων, ενώ ο πρόεδρος του Πανελλήνιου Ιατρικού Συλλόγου τονίζει ότι η υποχρεωτικότητα είναι κακός δρόμος επίλυσης προβλημάτων. Θύελλα αντιδράσεων έχει ξεσπάσει για τις αλλαγές που προωθούνται στον θεσμό του προσωπικού γιατρού. Σύμφωνα με όσα ανακοίνωσε την Παρασκευή αναπληρώτρια Υπουργός Υγείας, όλοι οι νέοι γιατροί που κάνουν το αγροτικό τους θα γίνουν υποχρεωτικά προσωπικοί γιατροί, αναλαμβάνοντας την κάλυψη του πληθυσμού. Για επικίνδυνη απόφαση για την υγεία του πληθυσμού κάνει λόγο ο πρόεδρος της Επαγγελματικής Ένωσης Παθολόγων. Εγώ, σαν παθολόγος, έχω κάνει 5 χρόνια ειδικότητας παθολογίας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι επί 5 χρόνια ήμουν επιφερτισμένος με τη γενική εφημερία ενός νοσοκομείου. Ο γιατρός ο αγροτικός είναι γιατρός ο οποίος μόλις έχει πάρει το πτυχίο του. Έχει μηδενική κλινική εμπειρία. Αν είναι έτσι, θα μπορούσε και μια έμπειρη νοσηλεύτρια να κάνει τον προσωπικό γιατρό. Άστοχη χαρακτηρίζει από την πλευρά της την μετατροπή των αγροτικών γιατρών σε προσωπικούς η πρόεδρος των νοσοκομειακών γιατρών Αθήνας Πειραιά. Πώς θα διαχειριστείς ένα δύσκολο περιστατικό και θα κάνεις τη δουλειά ενός ειδικευμένου γιατρού, μόνο επειδή μετονομάστηκε σε προσωπικός γιατρός? Προσωπικοί γιατροί πρέπει να είναι γιατροί ειδικευμένοι, οι οποίοι θα ασχοληθούν με τα περιστατικά και θα δίνουν λύσεις όπως δίνανε οι άνθρωποι και στην πρωτοβάθμια και στα κέντρα υγείας κλπ. Η υποχρεωτικότητα είναι κακός δρόμος επίλυσης προβλημάτων, τονίζει ο πρόεδρος του Πανελλήνιου Ιατρικού Συλλόγου. Πιστεύουμε ότι το αγροτικό είναι μια παροχημένη υποχρέωση που έχουν οι Έλληνες γιατροί και πρέπει να καταργηθεί πλήρως. Και στο πλαίσιο αυτό δεν αντιλαμβανόμαστε ότι η μετονομασία σε προσωπικούς γιατρούς βοηθά σε κάτι. Είναι πιθανόν να στείλει περισσότερους Έλληνες γιατρούς από φύτους ιατρικής στο εξωτερικό. Αλλά και η πρόθεση της κυβέρνησης να προσφέρει 30.000 ευρώ το χρόνο στους νέους γιατρούς που θα επιλέξουν την ειδικότητα της παθολογίας ή της γενικής ιατρικής μετά την υποχρεωτική τους θητεία, βρίσκει αντίθετους τους εκπροσώπους του ιατρικού κλάδου. Ενδεχομένως να βρεθούμε σε καταστάσεις που έχουν χαρακτηριστικά οξύμορα, δηλαδή ο νεοδιορισμένος να αμείβεται με 30% περισσότερο από το διευθυντή του ή ένας προσωπικός γιατρός να παίρνει τετραπλάσιο μισθό από έναν γιατρό που κάνει μεταμοσχέσεις αυτή τη στιγμή. Όσο για τα 150.000 ευρώ που η αναπληρώτρια Υπουργός Υγείας υποσχέθηκε σε όσους παθολόγους και γενικούς γιατρούς επιστρέψουν από την Κύπρο και τη Μεγάλη Βρετανία. Δηλαδή τι να κάνουμε, να πάμε όλοι έξω για να μας ξαναφέρει με κίνητρα μέσα? Δηλαδή όλοι οι γιατροί που μείναμε εδώ μέσα ήμασταν τα κοροϊδά της υπόθεσης σε εισαγωγικά. Λυπάμαι πολύ για το μισθολόγιο των γιατρών που δουλεύουν στα νοσοκομεία εδώ, που κράτησαν την πανδημία. Είναι το μισθολόγιο που όλοι γνωρίζετε. Γιατί δεν τα δίνουν αυτά τα χρήματα τόσα χρόνια σε αυτούς τους γιατρούς εδώ, για να μην υπάρχει κανένα πρόβλημα? Σύμφωνα με την αναπληρώτρια Υπουργό Υγείας, με την κυβερνητική μεταρρύθμιση εκτιμάται ότι θα αυξηθούν κατά 2.500 οι προσωπικοί γιατροί στο σύστημα. Ερχόμαστε λοιπόν να κάνουμε μια διπλή βελτίωση, αφενός οικονομική για να προσελκύσουμε τους νέους γιατρούς σε ειδικότητες που μας λείπουν στη χώρα και από τα νοσοκομεία και από τα κέντρα υγείας και αφετέρου να τους κρατήσουμε στη χώρα. Το σχέδιο νόμου για την ενίσχυση του προσωπικού γιατρού θα τεθεί σύντομα σε δημόσια διαβούλευση με στόχο να μπει άμεσα σε εφαρμογή. Ωστόσο, οι εκπρόσωποι του ιατρικού κλάδου έχουν προαναγγείλει ήδη κινητοποιήσεις. Πάμε στην αίθουσα σύνταξης όπου βρίσκεται η Οκάστια Λιφεροπούλου, καθώς άρχισαν σήμερα οι εμβολιασμοί βρεφών και παιδιών έναντι του κορονοϊού. Η Οκάστη. Τα πρώτα τσιμπήματα με το νέο εμβόλιο κατά του κορονοϊού έγιναν σήμερα σε βρέφη και παιδιά από 6 μηνών μέχρι 11 ετών. Σύμφωνα με πληροφορίες του Attica TV, μέχρι και τις 6 το απόγευμα είχαν προγραμματιστεί περισσότερο από 130 ραντεβού σε αυτές τις ηλικιακές ομάδες, ενώ στα παιδιά 12 ετών και άνω που εμβολιάζονται ήδη από την περασμένη εβδομάδα έχουν προγραμματιστεί 25.866 νέα ραντεβού. Στο μεταξύ, έκλεισε να εμβολιαστούν στις ευπαθείς ομάδες, κάνουν οι ειδικοί, καθώς το τελευταίο διάστημα
πανδημία αγριεύει. Είναι ενδεικτικό πως σύμφωνα με την τελευταία έκθεση του ΕΟΔΗ, 51 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους σε μία εβδομάδα και 53 νοσηλεύονταν διασωληνωμένοι, μεταξύ των οποίων και νέοι άνθρωποι έως 49 ετών. Εξάλλου να πούμε ότι ο αριθμός των νέων εισαγωγών παρουσίασε αύξηση κατά 26% σε σχέση με τον μέσο εβδομαδιαίο αριθμό νέων εισαγωγών κατά τις προηγούμενες 4 εβδομάδες. Αυτό που τρομάζει τους ειδικούς είναι το γεγονός ότι κάποιος μπορεί να νοσήσει ταυτόχρονα με γρήπη και κορονοϊό, κάτι που δεν ξέρει κανείς πώς μπορεί να εξελιχθεί, ειδικά σε έναν άνθρωπο που έχει μειωμένο νοσοποιητικό. Σύμφωνα με την Εθνική Επιτροπή Εμβολιασμών και με αυτό κλείνουμε, τα άτομα που διατρέχουν αυξημένο κίνδυνο για σοβαρή νόσο και θάνατο είναι πολίτες ανά των 60 ετών, οι έγκυες, οι ανοσοκατασταλμένοι και οι χρονίως πάσχοντες για τους οποίους υπάρχει ισχυρή σύσταση να εμβολιαστούν. Μάλιστα, να σε ευχαριστήσω πολύ, ο Κάστη. Τώρα πάμε να συνδεθούμε ζωντανά με τη Δανάη Κισκύρα Μπαρτσόκα, η οποία βρίσκεται στα γραφεία της Ένωσης Συντακτών, όπου πριν από λίγο παρουσιάστηκε το καινούργιο βιβλίο του καθηγητή Ξενοφόντα Κοντιάδη για τον Παύλο Φίσα και την εγκληματική οργάνωση Χρυσή Αυγή με τίτλο «Τη νύχτα που έφυγε ο Παύλος». Δανάη. Καλησπέρα, Κατερίνα. Εδώ βρισκόμαστε στην Ακαδημία έξω από τα γραφεία της ΕΣΥΕΑ. Πριν από λίγο ολοκληρώθηκε με μεγάλη επιτυχία η παρουσίαση του βιβλίου του Ξενοφόντα Κοντιάδη. Ήρθε πάρα πολλοί κόσμος. Ανάμεσα σε αυτούς ήταν και ο Χρήστος Ράμος, ο πρόεδρος της ΑΔΑΕ, αλλά και το πρώην μέλος της Κατερίνα Παπανικολάου. Ενώ από τον ΣΥΡΙΖΑ έδωσαν το παρόν ο Σοκράτης Φάμελος, η Ελένα Ακρίτα και ο Πάνος Σκουρλέτης. Στην εκδήλωση μίλησαν ο δικηγόρος στη δίκη της Χρυσής Αυγής, Θανάσης Καμπαγιάννης, η διδάκτορ του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου Βασιλική Πέτσα, ο διευθυντής του Έτερων Γαβρίλης Σακελαρίδης, αλλά και ο ίδιος ο συγγραφέας Ξενοφών Κοντιάδης. Να σημειώσουμε ότι οι ομιλητές έκαναν λόγο για ένα βιβλίο το οποίο διαβάζεται άπνευστη, ενώ δημιουργεί την αναμόχλευση ενός συλλογικού τραύματος. Μάλιστα, να πούμε σε ευχαριστήσω ότι το βιβλίο πολύ, ουσιαστικά... Δανάη, να σε ευχαριστήσω πολύ και πάμε να παρακολουθήσουμε τι δήλωσε ο συγγραφέας του βιβλίου, κύριος Ξενοφών Κοντιάδης. Το βιβλίο είναι γραμμένο με βάση τις μαρτυρίες των πρωταγωνιστών από όλες τις πλευρές, και των θητών και των θυμάτων, και κάνει ταυτόχρονα μία αναγωγή στον χρόνο, 50 χρόνια νωρίτερα, στη δολοφονία του Γρηγόρη Λαμπράκη το 1963, από τις φασιστικές ομάδες εκείνης της εποχής. Έχοντας αυτό το βιβλίο, διαθέτουμε μια πάρα πολύ καλή σύνοψη του τι σήμανε η φασιστική βία την τελευταία δεκαετία στην Ελλάδα, με την δολοφονία του Παύλου Φίσα και με την μεγάλη μάχη για την δίκη της Χρυσής Αυγής. Ξαναζούμε μέσα από την γραφίδα του συγγραφέα τόσο τη δολοφονία του Παύλου Φίσα, όσο και όλους τους πρωταγωνιστές και τις πρωταγωνίστριες αυτής της μεγάλης ιστορίας, της ζωντανής πολιτικής ιστορίας του τόπου μας, που κατέληξε με την ιστορική καταδικαστική απόφαση του εφετείου της Αθήνας. Γιγαντώνονται οι διαδηλώσεις αλληλεγγύης και οι εκκλήσεις για κατάπαυση του πυρός με πορείες σε μεγάλες πόλεις ανά τον κόσμο. Οι ακτιβιστές ζητούν την απελευθέρωση των ομήρων της Χαμάς και κάνουν έκκληση να σταματήσουν οι επικισμοί και οι ακρότητες στην λωρίδα της Γάζας. Επιποδό σε δεκάδες πόλεις σε όλο τον κόσμο βρίσκονται ακτιβιστές και διαδηλωτές που ζητούν να μπει ένα τέλος στην επικίνδυνη ανάφλεξη στη Μέση Ανατολή. We need to make sure that kids and parents and innocent civilians will be out of those horrors. Χιλιάδες άνθρωποι ενώνουν τις φωνές τους με συνθήματα υπέρ των Παλαιστινίων, αλλά και για την απελευθέρωση των ομήρων από τη Χαμάς. There are 30 North Carolina organizations that co-sponsor this rally. 30. Some of them national, some of them statewide. And they represent Christians, Muslims, Jews, they represent university groups, they represent unions, they represent the whole range. And I think that says a lot right there. Δυναμικές οι κινητοποιήσεις και στη Βοστόνη. Boston, Boston, UNC! Boston, Boston, UNC! Palestine will be free! Το συγκεντρωμένο πλήθος στην πορεία υπέρ των Παλαιστινίων ζητάει την απελευθέρωση της Γάζας. Περισσότεροι από 20.000 άνθρωποι συγκεντρώθηκαν την Κυριακή στην πλατεία Τραφάλκαρ στο Λονδίνο, απαιτώντας την απελευθέρωση των τουλάχιστον 200 ομήρων που απήγαγε η Χαμάς την 7η Οκτωβρίου. These atrocities should never be forgotten. The hostages should be brought home now. Σε επεισόδια και συλλήψεις κατέληξε πορεία υπέρ των Παλαιστινίων στο κέντρο του Βερολίνου.
Η γερμανική και η γαλλική κυβέρνηση απαγορεύουν πολλές από τις διαδηλώσεις με στόχο να αποτραπεί ο αντισημιτισμός, όπως λένε. Σε άλλη συγκέντρωση, πάντως, στην πύλη του Βραδεμβούργου κατά του αντισημιτισμού και υπέρ του Ισραήλ, συγκεντρώθηκαν 10.000 άνθρωποι χθες. 85 years after my grandmother escaped Germany, I return here asking for your help. Στην εκδήλωση αλληλεγγύης παρευρέθηκε και ο Γερμανός πρόεδρος. Liebe Teilnehmerinnen und Teilnehmer dieser Kundgebung, wir sagen unseren Freunden in Israel und allen Jüdinnen und Juden, ihr seid nicht allein. Wir stehen in diesen furchtbaren Stunden an eurer Seite. Euer Schmerz ist unser Schmerz. Στη γαλλική πρωτεύουσα, 15.000 άνθρωποι τάχθηκαν στο πλευρό των Παλαιστινίων, καλώντας σε άμεση κατάπαυση πυρός. Ήταν η πρώτη συγκέντρωση υπέρ των Παλαιστινίων που επιτράπηκε στο Παρίσι έπειτα από ξεκάθαρη δήλωση των διοργανωτών ότι καταδικάζουν τις ακρότητες της Χαμάς. Cessez le feu, arrêtez la colonisation israélienne surtout, parce que il faut laisser les Palestiniens vivre en liberté et en dignité. Όπως όλα δείχνουν, οι συγκεντρώσεις αλληλεγγύης και οι εκκλήσεις για ειρήνη γιγαντώνονται, διανύοντας δρόμους παράλληλους με την επικίνδυνη κλιμάκωση στη Μέση Ανατολή. Έφυγε σήμερα από τη ζωή σε ηλικία 95 ετών ο Χρόνης Αϊδονίδης, κορυφαίος ερμηνευτής και δάσκαλος της παραδοσιακής μουσικής. Ο Αϊδονίδης αποτέλεσε θεματοφύλακα της ελληνικής μουσικής παράδοσης με δισκογραφία 450 τραγουδιών και βυζαντινών ύμνων. Το 2004 συμμετείχε στην τελετή λήξης των Ολυμπιακών Αγώνων της Αθήνας με μια συγκινητική ερμηνεία που ταξίδεψε τη μουσική της Θράκη σε κάθε γωνιά του πλανήτη. Έλα ύπνε. Έφυγε από αυτόν τον κόσμο το πολύχρονο Ταϊδόνι. Ορφανέψαμε, αδελφέ μου, καλό σου ταξίδι. Με αυτόν τον τρόπο, απευθυνόμενοι σαν σε δικό τους άνθρωπο, καλλιτέχνες όπως ο Παντελής Θαλασσινός και η Χάρης Αλεξίου, αποχαιρετούν τον Χρόνη Αϊδονίδη, τον μεγάλο ερμηνευτή της παραδοσιακής μουσικής της Θράκης, που έφυγε σήμερα στα 95 του χρόνια. Την είδηση έκανε γνωστή με ανάρτησή του στο Facebook το Αρχείο Μουσικολαογραφικής Παράδοσης Χρόνης Αϊδονίδης με έδρα την Αλεξανδρούπολη. Τον άνθρωπο αυτό που έχω να πω είναι ότι απλώς όλη αυτή η πενοφροσύνη και η διακριτικότητα που έδειχνε στο πάρκο πάνω στο πατάρι και απέναντι στους συνεργάτες του μουσικούς, αυτό ήταν και όλη η ζωή του. Ο Χρόνης Αϊδονίδης γεννήθηκε στην Καροτίδη Δημοτήχου στις 23 Σεπτεμβρίου 1928. Γιος του Ιερέα Χρήστου και της Χρυσάνθης Αϊδονίδη, ήταν ο δεύτερος από τα 5 αδέλφια του. Στην Καροτή περνά τα παιδικά και τα εφηβικά του χρόνια και είναι που μαθαίνει τα πρώτα του τραγούδια, μοιείται στον κόσμο της παραδοσιακής μουσικής, στην αρχή από τη μητέρα του και έπειτα από τους ντόπιους μουσικούς που έπαιζαν στα πανηγύρια του χωριού του. Οι δικές μας δουλειές, οι παραδοσιακές, με τα τραγούδια γίνονται Σάββατα και Κυριακές και γιορτές. Συνεργάστηκε με τον μεγάλο λαογράφο Πολύδωρα Παπαχριστοδούλου, με την Εκταρία Καρατζή, με τον Μάνο Χατζηδάκη, τον Γιώργο Νταλάρα και πολλούς άλλους καλλιτέχνες πάνω αλλά και κάτω από το πατάρι, όπως λέγανε οι παλιοί το πάλκο. Στους Ολυμπιακούς Αγώνες με κάλεσε ο Ξαφράγος. Στους Ολυμπιακούς Αγώνες της Αθήνας του 2004 τραγούδησε το «Φίλοι μου καλωσορίσατε». Υπουργός Πολιτισμού Λίνα Μενδώνη μεταξύ άλλων δήλωσε για το θάνατο του καλλιτέχνη. Καταδύθηκε βαθιά στην άειλη κληρονομιά της ιδιαίτερης πατρίδας του, διασώζοντάς την και διαδίδοντάς την ευρύτερα με σχετικά δρόμενα, πλούσιες ηχογραφήσεις και συστηματικές καταγραφές. Ο Χρόνης Αϊδονίδης διέσωσε τη μουσική παράδοση της Θράκης, καταγράφοντάς την, τραγουδώντας την, διδάσκοντάς την. Πάμε τώρα να δούμε την αναλυτική πρόγνωση του καιρού για αύριο. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Την Τρίτη, ο καιρός σε όλη τη χώρα θα είναι γενικά αίθριος, με αρκετή ηλιοφάνεια και λίγες αραιές νεφώσεις κατά τόπους και κατά διαστήματα πιο πυκνές. Η ορατότητα τις πρωινές και τις βραδινές ώρες θα είναι τοπικά περιορισμένη και θα σχηματιστούν κατά τόπους ομίχλες. Οι μετεωρολογικές συνθήκες θα ευνοήσουν και πάλι τη μεταφορά αφρικανικής σκόνης σε όλη τη χώρα σε σχετικά αυξημένες συγκεντρώσεις. Οι άνεμοι θα πνέουν στα πελάγη κυρίως από βόρειες διευθύνσεις 2 με 4 μποφόρ και στο νοτιοανατολικό Αιγαίο τοπικά θα φτάνουν τα 5 μποφόρ. Η θερμοκρασία δεν θα σημειώσει αξιόλογη μεταβολή και θα φτάσει στις περισσότερες περιοχές τους 26 με 28 βαθμούς και κατά τόπους, κυρίως στα νοτιοανατολικά, θα αγγίξει και τους 29 με 30 βαθμούς Κελσίου.
Στην Αττική αναμένεται γενικά αίθριος καιρός με αρκετή ηλιοφάνεια και αραιές νεφώσεις πρόσκαιρα και κατά τόπους πυκνότερες, ιδιαίτερα από το απόγευμα και μετά. Οι συγκεντρώσεις σκόνης στην ατμόσφαιρα θα είναι σχετικά αυξημένες, ενώ και η ορατότητα τις πρώτες πρωινές ώρες, αλλά κυρίως προς το βράδυ, θα είναι τοπικά περιορισμένη. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 17 έως 28 βαθμούς Κελσίου. Οι άνεμοι θα πνέουν από μεταβλητές διευθύνσεις, ασθενείς 2 έως 3 μποφόρ. Στη Θεσσαλονίκη αναμένεται γενικά αίθριος καιρός με αρκετή ηλιοφάνεια και λίγες τοπικές αραιές νεφώσεις, παροδικά και κατά διαστήματα πιο πυκνές. Οι συγκεντρώσεις σκόνης στην ατμόσφαιρα θα είναι σχετικά αυξημένες, ενώ και η ορατότητα τις πρώτες πρωινές και τις βραδινές ώρες θα είναι τοπικά περιορισμένη. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 16 έως 27 βαθμούς Κελσίου. Οι άνεμοι στον θερμαϊκό θα πνέουν από μεταβλητές διευθύνσεις, ασθενείς 2 έως 3 μποφόρ. Εδώ κυρίες και κύριοι ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Άττικα. Ακολουθεί η αθλητική σας ενημέρωση και στις 10 η εκπομπή Γεγονότα 2.0. Από όλους εμάς να έχετε ένα όμορφο βράδυ.